εναντίον των εχθρών του Ισραήλ. Δεν λέει ότι επολέμησε ο Ισραήλ. Αναγνώρισαν τη δύναμη του Θεού. Την περασμένη Δευτέρα, καθώς γνωρίζετε, έχουμε μία αδερφή η οποία έχει ημιπληγία και κάπως παράλυτη αριστερό πόδι και χέρι. Πήγε κάποιος κάποτε από κάπου, άστο τέλος πάντων, και της είπε ότι αυτές τις μέρες θα γίνει κάποιο κακό στο σπίτι σου. Και δεν πέρασανε 5 μέρες, 10 μέρες και έπαθε εγκεφαλικό και έμεινε παράλυτη. Τη Δευτέρα το βράδυ στην προσευχή, όπως και αύριο το βράδυ, είχαμε μαρτυρία από τον Κύριο ότι ο Κύριος θα κάνει κάτι. Την Κυριακή το βράδυ, μου λέει ο Κύριος συγκεκριμένα, θα αρχίσω θεραπεία από το χέρι της. Η υπόψη αδελφή είναι πόσα χρόνια? 7-8 χρόνια. Λέω, Κύριε, αν εμείς είμαστε η βασιλεία σου, ο λαός σου, οι πρεσβευτές σου, και ερχόμαστε ενάντια στη βασιλεία του σκότους, δεν ξέρω, αυτή η γυναίκα μου είπε ότι θα αρχίσει τη θεραπεία από το χέρι της. Αλλά γιατί, Κύριε, θεραπεία από το χέρι της μονάχα? Δεν μπορεί να γίνει κάποιο θαύμα? Ο Κύριος θέλει να υψώσει πίστη μες στην καρδιά της ίδιας της Μαρίας. Καθόμαστε λοιπόν και προσευχόμαστε, δένουμε πνεύματα κάθαρτα, αποδεσμεύουμε τις δυνάμεις της θεραπείας του Κυρίου και μια στιγμή βλέπουμε όπως ήταν το χέρι έτσι ακριβώς, έτσι, αρχίζουν τα δάχτυλα και ανοίγουν και ανοίγουν και ανοίγουν και ανοίγουν σε αυτό το σημείο και αυτό το δάχτυλο μετά έμενε εκεί. Τιμήσαμε το πνεύμα του ακάθαρτο και τελικά το δάχτυλο έβγαινε και αυτά τα δάχτυλα δουλέψαν μια χαρά. Δουλέψαν μια χαρά. Αποδέσμευσαν, ζητάμε πλήρη και τέλεια θεραπεία στο όνομα του Ιησού Χριστού. Στο όνομα του Ιησού Χριστού. Αδελφοί, είπα στην αδελφή μου τη Μαρία, ο Κύριος θέλει να σε σηκώσει για να πάρει τη δόξα ο Άγιος των Αγίων. Και πραγματικά το πιστεύουμε. Για άλλη μια Δευτέρα αύριο θα συνεχίσουμε την προσευχή μέχρι να τη δούμε να πηδάει σαν το ελάφι. Στο 30 λέει, και ησύχασε η βασιλεία του Ιωσαφάτ. Στο 30, μην το ξεχάσετε ποτέ αυτό. Και ησύχασε η βασιλεία του Ιωσαφάτ, διότι ο Θεός αυτού έδωκε εις αυτόν ανάπαυση κυκλώθεν. Γιατί όμως έδωσε ανάπαυση ο Κύριος κυκλώθεν του Ιωσαφάτ και του λαού? Γιατί μάθανε να δοξάζουν, να ευλογούν το όνομα του Κυρίου. Και δεν είχε δικαίωμα ο διάβολος να ξανάρθει εναντίον τους. Κανένα στράτευμα. Άρα ας αποκτήσουμε, αδελφοί, καρδιά λατρείας, καρδιά ευγνωμοσύνης στον Κύριο, να αποδεσμεύσουμε τους εαυτούς μας, καθώς θα φεύγεις αυτό το βράδυ, υπάρχουν αρκετοί κάδοι στον δρόμο σου, πέταξε όλα τα παράγωγα της αμαρτίας μέσα, οτιδήποτε σε καθιστά ανενεργό επάνω στα πράγματα του Θεού, πάρε δύναμη και πίστη και δόξαζε τον Κύριο και προχώρα με τον Κύριο. Να προχωρήσουμε με τον Κύριο θαυμαστά και δυνατά για να έχουμε την ανάπαυση να κάνουμε αυτό που θέλει ο Κύριος. Και την άλλη φορά με τη χάρη του Κυρίου θα συνεχίσουμε να δούμε ποιο είναι το κέντρο της λατρείας για τον άνθρωπο. Είδαμε καρδιά λατρείας, αλλά ποιο είναι το κέντρο της λατρείας? Ας τα αφήσουμε με ένα ερωτηματικό για να περιμένουμε τη χάρη του Κυρίου την επόμενη Κυριακή ή την άλλη να συνεχίσουμε, γιατί θέλω πραγματικά να τελειώσω αυτό το υπέροχο το Άγιο μήνυμα αποδέσμευσης της καρδιάς της λατρείας μας στον Θεό. Καθώς βλέπουμε μέσα στην Αποκάλυψη ο λαός του Θεού να δοξάζει, να υψώνει, να ευλογεί το όνομα του Κυρίου. Όταν Ιωάννης βλέπει σε όραση μέσα στην Αποκάλυψη την νύφη από παντός λαού, φυλή, έθνος, να δοξάζει και να ευλογεί το όνομα του Κυρίου. Και να λέει, εις αυτό να ανήκει μόνο η δόξα, η τιμή, η λατρεία προσφύγηση. Και δες νοερά, δες ότι σε αυτό που βλέπει ο Ιωάννης μες στον θρόνο του Θεού, ότι είσαι και εσύ ένα μέρος που δοξάζεις τον Κύριο. Αλλά για να δοξάσεις τον Κύριο εδώ, πρέπει να μάθουμε να δοξάζουμε τον Θεό επί της γης, για να παίρνουμε τις νίκες. Δόξα στο όνομα του Κυρίου. Ας σηκωθούμε παρακαλώ. Ευλογημένα και δοξασμένο το όνομα.